Φωτογραφία. Βασικά είναι. Φωτογραφία ρε, βίντεο τραβά. Ναι, αυτό. Για να σηκώσεις μόνοι. Δεν καρτάω. Τρέξτε! Βλάκα, κοίτα. Βλάκα. Σε μια λοιπόν! Έπρεπε να το πάξει ο Γάντζο. Να μην μπορώ να του πω, μαλίκα. Τούμπαλα, τούταλα. Μαλίκα. Δεν το παίρνει κι άλλο, δηλαδή. Όλοι τράβω. Τραβάω ρε, δεν βλέπεις. Ξενέμωσετε στο Facebook. Ναι ρε. Και γράψε η τράκα του αιώνα. Δε. Και να το πάρω να το δει και η μαμά μου. Φύγε ρε Γιάννη! Φύγε ρε! Φύγετε ρε από μπροστά. Τώρα θυμηθήκατε. Τώρα. Πού να μου, τι να είναι ρε. Τώρα πού να δω. Μπορεί. Εγώ δεν μπορώ να περάσουμε. Ρε μην περνάτε από μπροστά μου. Χατζίδης. Ο Τζούμα εκεί είναι. Αντράκα φεύγει. Να το σηκώνει κι άλλο θέλει. Ρε σταμάτα ρε. Βλάκα σταμάτα. Εδώ πέρα ο μαλακισμένος ο Οδυσσέας τραβάει βίντεο. Ρε αυτά τα ανεβάσεις στο Facebook. Σκάστε. Ρε αυτά το πέρα τα τραβάει στο Facebook. Σκύψε κλάσε. Το κόλλο μου πιάσε. Εκεί πέρα ήταν. Ανεβάζετε στο Facebook. Εκεί μπροστά. Αυτός πέρασε βουβάκια στη σχολεία. Εκεί μπροστά είναι στα κάγκελα. Θα φύγετε. Θα πάμε για νερ. Θα πάμε για νερ. Ναι, αλλά εγώ θα κάνω το δόλο. Ρε χασό. Shut the fuck up. Αυτό θα ανεβάσουμε στο Facebook. Χέρια θα βλέπουν. Σκάστε ρε. Χέρια θα βλέπουν, δεν θα βλέπουν το βίντεο. Ναι, αλλά να τα ανεβάσεις ό,τι και να γίνει. Τότε θα το γυρίσουν αλλιώς. Έλα, θυμάσαι. Θα γυρίσουν, έλα. Πάτε, έλα. Ρε, φύγε ρε. Άσο γυρανός ρε. Αυτό δεν είναι ως Facebook, τζερζί θα γίνουν. Δεν πειράζει. Έλα ρε. Φωτιάδη, εσείς θα γίνετε ρε εσείς στο Facebook, δεν φταίμε εμείς.